Εγώ από μικρός, από 10 χρονών που ήμουνα, με ένα κόκκινο σίδερο, τρύψα ένα αυτό, έκανα 6 τρύπες και έβαλα ένα στόμιο του πατέρα μου εκεί πέρα παλιό και με μία κλωστή έδεσα το καλαμάκι απάνω και άρχιζα σιγά σιγά μόνος μου και έπαιζα. Όταν με άκουσε ο παππούς μου που έπαιζα έτσι, μου λέει «Α, θα σε βάλω», με λέει, «στο Φίλπα των δικών μας», μου λέει. Και πραγματικά πήγα στο Φίλπα. Ο Φίλπας είχε πολλούς μαθητές τότε και λέει «Παιδιά, θα σας βάλω στη σειρά, γιατί δεν μπορώ από μια ώρα τον καθέναν, είστε 10 παιδιά, 10 ώρες θα δείχνω. Ο ένας, λέει, που θα μπορεί να αρπάξει καλύτερα, θα το παίρνει αυτός και θα πηγαίνετε και οι υπόλοιποι 9 έξω, λέει, και θα κάνετε πρόβα». Φώναξε από έναν, κάνε το του έλεγε. Τελευταίο είχε εμένα. Μου λέει «Για κάνε αυτό», το έκανα αμέσως εγώ. «Α», μου λέει, «Μ' άκουσες», λέει, «τα άκουσες πολλές φορές, γι' αυτό θα σου κάνω ακόμα ένα». Μου κάνω ακόμα ένα, το κάνω και τότε, λέει, «Θα δείχνω στον Πέτρο εγώ», λέει, «και εσείς όλοι οι άλλοι θα πηγαίνετε», λέει, «έξω», λέει, «και ό,τι θα παίζει ο Πέτρος θα παίζετε κι εσείς». Θα σφουγγάρει λοιπόν που έτσι ξεκίνησα εγώ. Είναι αλήθεια ότι ο πατέρας σου σε προόριζε για συνεργείο αυτοκινήτων και ότι δεν ήθελε να ασχοληθείς με το όργανο? Γι' αυτό και έκανα κρυφά το τρίψα το αυτό εγώ, γιατί δεν μου έδινε ο πατέρας την ευχή του για να παίξω κλαρίνο. Πήρες όμως την ευχή του παππού και από όσο ξέρουμε τελικά έβαλες και τον Λουκάς, το όνομά του δίπλα στο Πέτρος, και έτσι έγινες Πετρολούκας. Πήρα και από τον πατέρα, γιατί όταν ο πατέρας δεν ήξερε ότι έπαιζα κλαρίνο και όταν ήρθα εδώ στην Αθήνα, λέγαν τότε, γιατί ήταν πολλά τα χρόνια, το παιδί φαινόμενο, γιατί έπαιζα καλά. Πήγα στη ραδιοφωνία να παίξω και λέει «Θα ακούσετε τον Πέτρο, τον νεότερο, τον Πέτρο Χαλιά, με το κλαρίνο του». Και ο πατέρας ήταν στο καφενείο και έμεινε κατάπληκτος. Πέρε ένα ταξί και έρχεται απ' έξω από τη ραδιοφωνία. Μόλις με είδε, εγώ κοκκίνησα, ντράπηκα, φοβόμουν και τον πατέρα, είχαμε σέβαση τότε στον... Και μου λέει «Μη φοβάσαι, εντάξει», λέει, «καλά έκανες». Θα σου δώσω την ευχή μου όμως, μου λέει, με τον εξής όρο: αυτό το κλαρίνο που πιάσεις στα χέρια σου, να μπορέσεις να είσαι ο καλύτερος στο κλαρίνο. Και με την ευχή μου